Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ευτύχης και στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τον κόσμο μου, βασικά όχι τον κόσμο μου, το server που έχουμε με τα παιδιά στο Minecraft. Μην με ρωτήσετε γιατί έχω αυτό το skin, δεν με αφήνει να το βάλω σε αυτό το server το κανονικό μου skin. Εδώ τα chest, ο κόσμος είναι 14 ημέρες, το βλέπετε πάνω δεξιά. Εδώ πέρα έχω, τώρα το φτιάξα το σπίτι, σήμερα, αυτή την ημέρα που κάνω το βίντεο. Ναι, εδώ πέρα είναι τα κρεβάτια, ξέρω εγώ. Εδώ πέρα είναι η φούρνη, εδώ πέρα είναι το chest room, αυτό είναι το δικό μου chest room. Αυτό είναι ενός φίλου μου. Και άλλος φίλος μου δεν έχει μπει ακόμα για να το βάλουμε και αυτινού. Μετά από εδώ πέρα έχω φτιάξει ένα villager breeder. Εγώ μόνος μου. Και το σπίτι εγώ το έκανα. Τέλος πάντων. Όταν πάτε κάτω έχει αυτά εδώ πέρα που είναι villager. Αυτόν τον έφτασα expert. Και αυτός είναι expert προς το παρόν. Μετά από εδώ πέρα θα βάλω, πώς λέγονται, αυτό εδώ πέρα είναι τη βιβλιοθήκη. Αυτή θα είναι εδώ, όλη αυτή θα είναι με βιβλιοθήκη και θέλουμε να πάρουμε όλα τα καλά enchant που έχει. Ο Toolsmith τον έδειξα, αυτοί οι δύο είναι εδώ πέρα. Όπως είπα είναι 10 ημερών, δεν έχουμε και πολλά πράγματα. 14 ημερών. Ναι. Το Villager Breeder το είχατε δει και σε ένα κόσμο μου που είχα κάνει άλλο ένα βίντεο που σας δείχνω τον κόσμο μου. Παρόμοιο είναι. Αυτό που είχα στον κόσμο μου. Πάντως για 14 ημέρες θα πάμε πάρα πολύ καλά. Του Minecraft. 14 ημέρες. Έχω ήδη Diamond Armor. Δεν ξέρω αν σας την έδειξα πριν. Το Carvin εδώ πέρα, όλα αυτά τα βιβλία που τα θέλω αυτά για trade, κάποια πράγματα και κάποια άλλα τα ήθελα για να φτιάξω το breeding farm. Ναι. Παιδιά, αυτός ήταν ο κόσμος μου, ο server μας στο Minecraft. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και ένα subscribe. Αλλά πρωτού κλείσω το βίντεο θα ήθελα να σας δείξω, εκεί πέρα είχε αυτούς με τη βιβλιοθήκη. Γιατί το village είναι μεγάλο, δείτε λίγο, έχει όλα αυτά τα σπίτια κάτω. Έχει εκεί πέρα κάποια. Εδώ πέρα έχει ένα σπίτι και έχει εδώ πάνω 1, 2, 3, 4, άλλα 4-5 σπίτια. Οπότε ναι, εδώ πέρα έχει το Weapon Smith. Που το έχω λουτάρει το λογικό. Και έχει κάποια σπίτια, ωραίο ήταν το seed, δηλαδή μπήκαμε εδώ πέρα και αυτό νομίζω είναι 1000 μέτρα μακριά από το spawn. Κάπου τόσο. 1000 block μακριά από το spawn. Ναι, αυτό ήταν το seed. Και ο server μου στο Minecraft. Αν σας άρεσε το βίντεο τέλος πάντων κάντε ένα like και ένα subscribe και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.